Γεια σας παιδιά, είμαι ο Skipper και όπως βλέπετε έχουμε skin. Έχουμε έναν πιγκουίνο skin με γυαλιά και αυτό το μπλε με κόκκινο που βλέπετε είναι γραβάτα. Την έφτιαξα εγώ. Θα με ρωτήσετε για τα XP μου. Τα XP μου πως βρέθηκαν τόσα εκεί πέρα. Εδώ θα μπει ο δεύτερος όροφος, γι' αυτό το έχω καλύψει. Και όπως βλέπετε τέλειωσα το σπίτι. Εδώ δεν πιστεύω σας πειράζει, έβαλα κάποια τόρτσις. Να δω πως το μου πούτσο. Δεν έβρισα. Πήρα το anvil απ' έξω και κοιτάξτε. Lol, το φτιάξαμε. Οι αγελάδες έξω περιμένουν ακόμα, έχουμε φτιάξει πολλά πράγματα. Θα μου πείτε τώρα που θα δείτε αυτό, πού τα βρήκες όλα αυτά τα stack? Έκανα μια βλακιούλα όταν πρωτοαρχίσαμε το παιχνίδι και ξαναμεγάλωσε αυτά. Εντάξει. Όχι. Λοιπόν, και έβαλα να υπάρχει γόνος των μεταλλευμάτων. Και έτσι αντί να βρίσκω 5 diamonds σε ένα μέρος, βρίσκω 7. Γι' αυτό έχω πολλά. Σήμερα θα φτιάξουμε πανοπλία. Και τι άλλο να κάνουμε? Ξέχασα. Το ξέχασα. Όχι το δεύτερο όροφο πάντως, όχι σήμερα. Ναι, να φτιάξουμε το overpower στα φαγητά εδώ. Βλέπετε και τα φαγητά είναι πολλά, μου λέτε ναι, καλά είσαι. Εντάξει. Το ξέχασα παιδιά, δεν μπορούμε να ξανακάνουμε craft το notch apple. Δεν craftάρει. Πόρε γαμώτο. Τζάμπα όλο αυτό που έκανα. Δεν πειράζει, θα πάρουμε τέτοιο. Άπλη. Okay. Πόρε φίλε, αυτό είναι βλακεία που κάνανε με το notch apple. Άλλο ένα stack να μπει εδώ. Μόνο και στα σμαράγδια. Emerald τέλος πάντων. Αντί να βρίσκω ένα σε ένα σημείο βρίσκω δύο. Μου λέτε τώρα, ναι, δεν το τέλειωσα πριν. Δεν το τέλειωσα. Για τα XP κάτω, τα 489. Έβλεπα ένα βίντεο στο YouTube, ακούσα πως άρχισε η ιστορία. Βλέπω ένα βίντεο στο YouTube και να γράφει αυτός εκεί commands, να μαθαίνω εγώ. Εν τω μεταξύ 2-3 δεν τα είχα καταλάβει. Τέλος πάντων, και μου βγάζει το XP, command XP. Εντάξει λέω εγώ, καλό θα είναι, πάμε να δούμε, πάω να δω τι είναι. Γιατί δεν έλεγε κιόλας για ποιο πράγμα είναι. Γιατί μπήκα κι εγώ σε αυτό το βίντεο, μου λέτε. Και τέλος πάντων μπαίνω σαν καλό ανθρωπάκι που είμαι στο παιχνίδι, σε αυτό εδώ, και πατάω XP give 1.000.000 κάτι, δεν ξέρω. Όχι ρε μαλάκα. Δεν πειράζει, πάμε να το φτιάξουμε. Give XP και τέτοια, δεν θυμάμαι, κάτι commands πατούσα εκεί, δεν είμαι σίγουρος. Και πού να δω, τι να δω. Βλέπω το XP εκεί να έχει γιουμίσει, να έχει γίνει τούμπανο. Λέω εγώ holy shit. Έλεγα πεθάνω, αλλά είχα πολλά πράγματα μαζί μου και αν δεν τα βρεις μετά, γιατί δεν ήξερα και που ήμουν. Και αυτό από εκεί προέκυψε. Sorry. Τέλος πάντων, τώρα που τα κερδίσαμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Δεν ξέρω καν commands εδώ πέρα στο Minecraft, δεν ξέρω commands. Μόνο αυτό που έμαθα σήμερα, το XP. Δεν έχω μπει στη διαδικασία να δω, να μάθω commands. Τι να τα κάνω? Αν είναι να παίξουμε survival, παίξουμε survival, όχι μαλακίες. Sorry και όλες βρίζω, αλλά έτσι είναι. Το φαΐ και το φαΐ. Το φαΐ τώρα πώς προέκυψε και αυτό? Σκοτώνοντας ζώα. Τον πιο εύκολο τρόπο.
Άμα πάμε δίπλα στο σαβάνα, έχει πάρα πολλά ζώα, εκατομμύρια ζώα. Και έκανα τη μαλακία να μην τα κλείσω σε φάρμες και να τα σκοτώσω. Να, και εδώ βλέπετε έχει κι άλλο. Έχει, κοιτάξτε πόσα γουρούνια έχει, πόσα πράγματα. Δηλαδή εντάξει. Και από εκεί τα παίρνω όλα αυτά. Δεν μπορώ να τρέξω. Σήμερα θα φτιάξουμε λίγο την πανοπλία μου, να τη μαγέψουμε. Ξέρετε. Α, ναι. Έχω και κάτω. Έχω και κάτω. Όλε. Μ' αρέσει που τα έχω και σε stack όλα. Γιατί έχουν βγει σε stack. Νυχτάει. Ναι, πόρε τι πέταξα τώρα. Νυχτώνει. Εδώ θα βάλουμε τα εργαλεία. Μπες εσύ, λοιπόν. Τι να βάλουμε, ναι. Εδώ θα μπει η πανοπλία. Τι ωραία. Πάμε να τη χτίσουμε τώρα. Έτσι. Έμαθα commands μιλάμε. Και αυτό είναι πολύ ωραίο γιατί δεν το ήξερα στην αρχή. Και θα φτιάξουμε και... Όλε! Σας αρέσει το skin μου? Μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, θέλω να μου γράψετε στο comments αν σας αρέσει το skin μου. Κρατάω τα παπούτσια στο χέρι. Εσύ εδώ πέρα. Πάμε. Να μαγέψουμε τώρα. Γεια σου crafting table, πώς είσαι? Τι διαμάντι έχω δώσει? Προστασία 3. Βασικά ναι, όχι. Προστασία 3. 3 επίπεδα μαγέματος. Αλήθεια τώρα? Αλήθεια μου λες? Αυτό μόνο? Υποβρύχιος περπατητής 3, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Α, ξέρω τι είναι το υποβρύχιος περπατητή. Ωραία αυτά. Βγάζει ωραία πράγματα. Μιτζή, δεν το πιστεύω. Λοιπόν, υποβρύχιος περπατητής είναι depth strider, Έτσι. Ναι, είναι depth strider. Γιατί το βάλανε υποβρύχιος περπατητής? What the fuck? Άκου εκεί υποβρύχιος περπατητής. Ούτε για όνομα Γελάδος δεν κάνει. Τέλος πάντων. Πάμε πάνω το θυμάστε? Με την καταπακτή, το μέρος μας. Ναι. Είναι εδώ γιατί έχω βάλει το δέντρο και το θυμάμαι. Γεια, ήρθα. Λείπουν τα πάντα όπως βλέπετε. Είμαι πολύ σεξι. Θα τα φορέσω προς το παρόν και θα τα ξανακάνω enchant. Άλλη φορά. Τώρα πρέπει να πάμε να φτιάξουμε τα tools. Θα φτιάξω shovel, πικαξίδιον. Έχω πικαξίδιον. Πάλι από το θυμήθηκα. Πικαξίδιον. Τι άλλο? Τι κάνω ρε? Πάμε. Όλα αυτά θα γίνουν στικάκια. Τα diamonds. Μ' αρέσει το κάρβουνο πολύ, είδατε πόσο έχω μαζέψει. Και θα συνεχίσω να μαζεύω.
Τι έγινε τώρα? Όχι. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι έγινε, sorry αυτό. Κόπηκε κάτι από το βίντεο. Τέλος πάντων, στο crafting ήμασταν εδώ. Έχω φτιάξει το... γιατί μιλάω έτσι ρε γάμο. Έχω φτιάξει το axe. Και... βάλουμε αυτά στη θέση τους. Εδώ. Θα στήξει στα ξύλα. Ωραία. Εδώ. Bow, δεν έχουμε bow. Κάτι. Oh my god. Δεν έχουμε bow. Τέλος πάντων. Θα φτιάξουμε και bow. Θα τα μαγέψουμε λέτε. Ωραία λέτε, τα μαγέψουμε. Πάμε να τα μαγέψουμε. Έχουμε ωραία πράγματα. Πράγματα. Άφθραστο 3. Έλεος, ρε. Γαμώτο. Εντάξει, αυτό δεν με ενοχλεί και τόσο. Γιατί να βγαίνουν τα χρήσιμα πράγματα χάλια και τα καλά και τα... Γιατί να βγαίνουν τα χρήσιμα πράγματα χάλια και τα άχρηστα καλά. Το είπα. Δεν έχω σκοτώσει καθόλου ζόμπια και τέτοια. Καθόλου όμως. Δεν έχω στριγκάκια, δεν έχω... Πώς θα φτιάξω μπο. Λοιπόν, θα κάνω εκτός επεισοδίου, θα μαζέψω στα εδώ. Αυτά. Μάλακα, πώς είναι έτσι. Το εκτός επεισοδίου μου άρεσε. Απαγορεύεται να μπεις εδώ μέσα. Οκ. Για να φτιάξω βέλη. Τέλος πάντων. Τα θέλω αυτά. Και κότες έχει από εκεί, από το σαβάνα μέρος. Ωραία, εντάξει, καλά είμαστε. Είμαστε μια χαρά. Όπα, έχω τείχο. Αν δεν βάλει τίποτα, έτσι. Τι ωραία, τι καλά. Είμαι μπουκωμένος πάλι. Μα καλά, τίποτα όμως. Τίποτα με βγαίνει. Sorry, torch. Λοιπόν, να τα βάλουμε αυτά εδώ, αυτό εδώ, αυτό εδώ. Δεν έχω στριγκάκια. Δεν έχω στριγκάκια. Θέλω στριγκάκια. Πολλά στριγκάκια. Καλά, εντάξει, το βουλώνω. Ψητόρνη. Πού πήγε. Θέλω και το χαλί, ναι. Ναι, για να φτιάξω χαλί, τέλος πάντων. Παπ. Φτιάχνω χαλί με αυτά. Θέλω άλλο ένα. One more. More one. What the heck. Θέλω ένα ακόμη. Σε έπιασα. Goodbye. Δεν είμαι κακός. Κάνω τον κακό. Αγγελαδίτσες μου. Τι ήθελα. Λίγα blocks. Ωραία. Γιατί δεν ήθελες τα blocks? Για αυτό.
Τώρα δεν έχουμε το άφθονο το νερό. Ή όχι. Δεν νομίζω να το έχουμε. Ωραία. Εντάξει. Φτιάξαμε και το άφθονο το νερό. Hello, αγελαδίτσες μου, τι κάνετε? Το κέρατό σας. Λοιπόν, έρχομαι να... Όχι το κέρατό μου μέσα που λέμε. Εννοώ το κέρατο που έχουν οι αγελάδες. Hello. Οπα. Εδώ είμαστε. Μπε. Έρχεται το wheat. Σας έρχομαι. Έλα, φάει λίγο wheat. Οπα, μη λίγο εσύ. Κάντε το παιδάκι. Ναι. Μπράβο, πού είναι το μωράκι? Πού εσύ είναι? Ρε μπούμπι. Έλα, φάει το φαΐ σου κι εσύ. Μπράβο. Να φάω κι εγώ τώρα το φαΐ μου. Είμαστε καλά παιδάκια, Οκ. Κάναμε αρκετά σε αυτό το επεισόδιο. Ή όχι. Γιατί όπου να είναι εδώ κοντά θα κλείσει το επεισόδιο. Και κάτι ακόμα. Το χαλί θα φύγει μόνο όταν και αν έρθει κάποιος σκύλος εδώ μέσα. Αλλιώς δεν φεύγει. Εσείς τα torches εδώ να φύγετε σας παρακαλώ. Γιατί δεν γουστάρω torches στους φούρνους μου. 10 torches. Wow. Φωτεινό το μέρος θα γίνει και πάλι ξανά. Έγινε. Πάμε. Οκ, παιδιά, αυτό ήταν το επεισόδιο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε γιατί κάναμε αρκετά πράγματα. Δηλαδή, κοιτάξτε, φτιάξαμε το σπίτι. Και στο επόμενο πιστεύω να φτιάξουμε το δεύτερο όροφο. Τι κάναμε σε αυτό το επεισόδιο για όσοι δεν καταλάβανε? Φτιάξαμε πανοπλία. Οπότε τώρα έχω skin με πανοπλία. Βγάλουμε λίγο αυτό. Έχω skin με πανοπλία. Και έχω skin με πανοπλία. Εδώ θα κλείσω το... Το είπα αυτό ρε παιδιά. Τώρα όχι, εσύ φταίς. Εσύ, ναι. Μην με κοιτάς έτσι. Βασικά δεν μπορείς να με δεις. Τέλος πάντων. Πολλά είπα. Στο επόμενο επεισόδιο λέω να φτιάξουμε το δεύτερο όροφο, οπότε ετοιμαστείτε για δεύτερο όροφο. Στο δεύτερο όροφο θα υπάρχει το υπνοδωμάτιο και αυτό, το υπνοδωμάτιο. Οπότε τα λέμε στην επόμενη φορά. Έλα κοιμήσου. Πάντα με ύπνο τελειώνουμε. Γεια σας. Μπαίνω στον κόσμο μου και αρχίζει το παιχνίδι. Σκάω creeper δίπλα μου, καλό ταξίδι. Χάνω armor, πήκε τα βιβλία. Σίγουρα την έβαψα χωρίς αμφιβολία. Ξυπνάω από το μακινόλα εφιάλτης. Τρέχω πίσω στο τσέτ, γίνω τρομοκράτης. Ψάχνω τα διαμάτια μου, δεν είναι πουθενά. Τα πήρε ο Herobrine και κάνε φτερά.